Βρισκόμαστε στο κατάστημα Κλαουδάτο στο Περιστέρι και έχω δίπλα μου το Θανάση τον Κλαουδάτο, ιδιοκτήτη του καταστήματος, να μας πει κάποιος που ανεβαίνει για πρώτη φορά στο βουνό τι μπορεί να νοικιάσει από το κατάστημα και τι πρέπει να έχει δικό του, οπότε θα πρέπει να το αγοράσει. Θανάση, πώς οργανώνεται κάποιος? Νίκο, κάποιος που ανεβαίνει πρώτη φορά στο βουνό, έστω ότι δεν έχει τίποτα δικό του και ενδιαφέρεται να πάει να κάνει μια εκδρομή το Σαββατοκύριακο. Και έρθει σε ένα από τα καταστήματά μας, στο λιβάδι του Παρνασσού, στα Καλάβρητα ή εδώ στο Περιστέρι. Θέλει να κάνει σκι. Εμείς θα του παρέχουμε ενοικίαση set σκι, το οποίο συμπεριλαμβάνει το πέδιλο του σκι, μαζί με τις μπότες και μαζί και με τα μπατόν. Αυτό είναι το λεγόμενο set ski. Άμα θέλει κάποιος για έξτρα προστασία, ειδικά για τα παιδάκια, όπου συνηθίζεται, μπορεί να νοικιάσει και το κράνος. Από εκεί και πέρα, στα καταστήματά μας τα χιονοδρομικά, στο Λιβάδι και στα Καλάβρητα, δίνουμε δυνατότητα στους εκδρομείς να νοικιάσουν και ρούχα. Όταν λέμε ρούχα, εννοούμε παντελόνι του σκι αδιάβροχο, με μόνωση, καθώς και μπουφάν. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα, όπως είναι οι κάλτσες του ή τα ισοθερμικά που θα χρειαστεί για να ανέβει να κάνει την εκδρομή του, ή και τα γάντια, όπως καταλαβαίνεις, για λόγους υγιεινής δεν μπορούν να ενοικιαστούν. Οπότε αυτά θα πρέπει ο χιονοδρόμος να τα αγοράσει, να τα έχει προμηθευτεί και να είναι δικά του. Σας περιμένουμε στα καταστήματά μας, στο Περιστέρι, στα Καλάβρητα και στο Λιβάδι Παρνασσού, για να σας εξοπλίσουμε και να σας ενοικιάσουμε τον κατάλληλο εξοπλισμό για να περάσετε μια πολύ ωραία μέρα στο βουνό.